Προχθές αντιμετωπίζουμε ένα άλλο πρόβλημα. Έχουμε 80 καινούριους δήμους. Κάποιοι από τους συναδέλφους του δικού σας έχουν εκλεγεί για πρώτη φορά. Κάποιοι, κατά την εκτίμησή μου, τρόμαξαν από το χρέος. Ο Δήμος είναι χρέος. Για μένα πρέπει να έχει χρέη. Οι ωραίοι έχουν χρέη. Αλλά ένας έμπειρος παλιός το διαχειρίζεται. Ο νέος ίσως τρομοκρατήθηκε. Επίσης διαπίστωσα ότι σε ορισμένες περιπτώσεις, από την κουβέντα που κάναμε, θα μπορούσαν να κάνουν σε μια ίσπραξη για να βελτιώσουν την εικόνα. Όπου όμως χρειάστηκε και χρειάζεται, εμείς παρεμβαίνουμε βοηθητικά, κουβέντες κάνουμε. Απλώς τους λέμε, προσέξτε αυτό το θέμα, προσέξτε εκείνο, γιατί τα δάνεια που δίνουμε, δάνεια είναι. Δεν είναι χάρισμα, δεν είναι τρίτσις, είναι δάνεια.